Στην εκπομπή «Αυτός και ο άλλος», ο Μάρκος Σεφερλής μίλησε για την απώλεια του πατέρα του. Στη ζωή μου, ακόμα και σε δύσκολα γεγονότα, λειτουργώ με το χιούμορ. Είναι ένας τρόπος άμυνας, είναι ένα φάρμακο που τα διαλύει όλα εκείνη τη στιγμή. Ακόμα και στην κηδεία του πατέρα μου, λειτουργούσα με το χιούμορ, έκανα τους άλλους να γελάσουν, γιατί δεν το πίστευα ότι είχε πεθάνει. Εν τω μεταξύ, συνέβη μόλις γεννήθηκε ο Χάρης. Ο πατέρας μου, επειδή είχε ανέβρισμα, περίμενε να γεννήσει η Έλενα και να φύγει, το ξέρω. Και στις 10 μέρες το είδε μια φορά στο μαιευτήριο, πήγε στην Κόρινθο, κέρασε όλους τους θείους μου και αυτά τους συγγενείς και λέει: «Σας κερνάω για το Χάρη», λέει, «γέννησε η νύφη μου, γιατί εγώ αύριο θα φύγω». Και έφυγε. Έσπασε το ανέβρισμα δηλαδή, ενώ δεν είναι στο κρεβάτι, το δημιούργησε, δεν ξέρω γιατί ήθελε να φύγει. Είχε ταλαιπωρηθεί πολύ με το ανέβρισμα, έκανε αιμοκάθαρση. Πώς το μάθες? Ήμουν καλεσμένο στην εκπομπή του Γρηγόρη Αναούτογλου και είχε βγει το Shake It με τον Ρουβά τότε στη Eurovision και είχε παιχτεί νομίζω. Και με βάζουν να χορέψω με τη Σοφία Βογιατζάκη το Shake It. Και χορεύαμε και εκεί που τελειώνει το χορευτικό, έρχονται και μου λένε: «Πρέπει να φύγει οπωσδήποτε, να πας στο νοσοκομείο». Τον είχαν φέρει στην Αθήνα, την Κόρινθο. Γιατί ο πατέρας δεν είναι καλά. Παίρνω το αυτοκίνητο και πάω. Και λίγο πριν μπω στο δωμάτιο, ξεψύχησε. Και με παίρνουν αμέσως από το. Δεν τον πρόλαβες δηλαδή? Δεν τον πρόλαβα, όχι. Και με παίρνουν από την εκπομπή του Γρηγόρη, ο Μανώλης ο Σκοπελίτης. Μου λέει: «Τι έγινε, πατέρα?» Σου λέω: «Εσύ δεν το πιστεύω». Μου λέει: «Τι, είχε κάνει, λέω, όρκο να δω το γιο μου να χορεύει το Σέκι με την Βογιατζάκη και α πεθάνω». Αυτά είναι η πρώτη μου αντίδραση.